Κορινθίους, κεφάλαιο 3, εδάφιο 7 έως και το 11 και θα συνεχίσουμε. Διαβάζω από τη μετάφραση την καινούργια που είναι στη Δημοτική και την καταλαβαίνουμε καλύτερα. Η Διαθήκη του Μωυσή, λέει ο Παύλος, που ήταν χαραγμένη σε λίθινες πλάκες και οδηγούσε στο θάνατο, εγκαινιάστηκε με λαμπρότητα. Οι Ισραηλίτες δεν μπορούσαν να ατενίσουν εξαιτίας της λαμπρότητας του προσώπου του, δεν μπορούσαν να τον ατενίσουν, αν και η λαμπρότητα εκείνη ήταν πρόσκαιρη. Η Διαθήκη του Πνεύματος δεν πρέπει να παρουσιάζεται με μεγαλύτερη λαμπρότητα στο έργο των διακόνων της. Γιατί αν το έργο της Διαθήκης που οδηγούσε στην καταδίκη το συνόδευε λαμπρότητα, πολύ περισσότερη είναι η λαμπρότητα του έργου που οδηγεί στη σωτηρία. Πραγματικά η δόξα στην περίπτωση εκείνη δεν συγκρίνεται με την λαμπρότητα της Νέας Διαθήκης. Γιατί αν εκείνο που έμελε να καταργηθεί δόθηκε με λαμπρότητα, πολύ μεγαλύτερη λαμπρότητα συνοδεύει αυτό που διαρκεί αιώνια. Επίσης διαβάζω στο επόμενο κεφάλαιο, το κεφάλαιο 6, το κεφάλαιο 5, κεφάλαιο 5, εδάφιο 16 έως και το 21. Έτσι και εμείς δεν κρίνουμε πια κανένα με ανθρώπινα κριτήρια. Και αν ποτέ βλέπαμε τον Χριστό από την ανθρώπινη πλευρά μόνο, τώρα πια δεν τον βλέπουμε έτσι. Όταν κάποιος ανήκει στον Χριστό, είναι μια καινούργια δημιουργία. Τα παλιά πέρασαν, όλα έχουν γίνει καινούργια. Και όλα αυτά προέρχονται από το Θεό που μας συμφιλίωσε μαζί Του δια του Ιησού Χριστού και ανέθεσε σε μας να υπηρετήσουμε στο έργο της συμφιλίωσης. Δηλαδή ο Θεός ήταν αυτός που στο πρόσωπο του Χριστού συμφιλίωσε τον κόσμο μαζί Του χωρίς να καταλογίσει στους ανθρώπους τα παραπτώματά τους. Και επίσης ανέθεσε σε μας να αναγγείλουμε το γεγονός της συμφιλίωσης. Εμείς ενεργούμε ως πρεσβευτές του Χριστού. Μέσα από τα δικά μας λόγια είναι σαν να σας παρακαλεί ο Θεός. Στο όνομα του Χριστού λοιπόν σας παρακαλούμε, συμφιλιωθείτε με το Θεό. Αυτόν που δεν είχε γνωρίσει αμαρτία, τον φόρτωσε ο Θεός με όλη την αμαρτία για χάρη μας, για να μπορέσουμε εμείς μέσω εκείνου να βρούμε τη σωτηρία κοντά στο Θεό. Και τέλος να διαβάσω και από την δεύτερη επιστολή προς Τιμόθεον, Β προς Τιμόθεον, κεφάλαιο 4, εδάφια 1 έως 5. Εγώ λοιπόν, γράφει ο Παύλος στον Τιμόθεο, σε εξορκίζω ενώπιον του Θεού και του Κυρίου Ιησού Χριστού, που πρόκειται να κρίνει τους ζωντανούς και τους νεκρούς όταν θα εμφανιστεί και θα βασιλέψει. Κήρυξε το λόγο του Θεού με επιμονή, στον κατάλληλο και στον ακατάλληλο καιρό. Έλεγξε, επίπληξε, συμβούλεψε και όλα αυτά με όλη τη μακροθυμία σου, διδάσκοντας με όλη σου την υπομονή. Θα έρθει καιρός που οι άνθρωποι δεν θα ανέχονται τη σωστή διδασκαλία, αλλά θα συγκεντρώνουν γύρω τους πλήθος από δασκάλους που να ταιριάζουν με τις επιθυμίες τους για να ακούνε αυτά που τους αρέσουν. Θα κλείνουν τα αυτιά τους στην αλήθεια και θα στρέφονται στα παραμύθια. Όμως εσύ να είσαι άγρυπνος για να αντιμετωπίσεις όλα αυτά, να κακοπαθήσεις, να εργαστείς για τη διάδοση του Ευαγγελίου, να εκπληρώσεις το καθήκον σου στην υπηρεσία του Θεού. Θεό Κύριος να ευλογήσει το λόγο του στις καρδιές μας. Το θέμα μας σήμερα, στη συνέχεια όπως ακούσατε, μια σειράς ομιλιών αυτό το μήνα, είναι η διακονία μου. Η διακονία μου. Ένα από τα βασικά στοιχεία που αποτελούν την εικόνα, συναποτελούν την εικόνα της Εκκλησίας του Θεού, είναι και η δημιουργία. Την περασμένη Κυριακή μάθαμε πως η Εκκλησία του Θεού είναι σώμα Χριστού, είναι μια οικοδομή, είναι μια οικογένεια πρωτοτόκων, είναι μια πίμνη. Σήμερα θυμόμαστε από το Α Κορινθίους 3:9 πως είναι και ένα χωράφι. Η Εκκλησία του Χριστού είναι ένα χωράφι. Η διακονία είναι μια έννοια που διέπει
τη ζωή της Εκκλησίας, του απέραντου αυτού δηλαδή χωραφιού. Οτιδήποτε γίνεται μέσα στην Εκκλησία του Θεού για τη σωτηρία των ψυχών και για τη δόξα του Θεού είναι διακονία. Δεν είναι απλώς δράση, δεν είναι μια δουλειά, δεν είναι ένας αγώνας ακόμα. Δεν είναι μια δραστηριότητα, πάνω απ' όλα είναι διακονία. Είναι βιβλική λέξη, η λέξη αυτή διακονία. Έχει πολλές έννοιες στη βίβλο η διακονία. Διακονία σημαίνει προσφορά υπηρεσίας, όπως παραδείγματος χάριν η Μάρθα που περιεσπάτω περί πολλήν διακονίαν, προσφορά υπηρεσίας στον Κύριο. Σημαίνει το έργο, το λειτουργήμα του διακόνου στους πρωτοχριστιανικούς χρόνους. Διαβάζουμε τότε ότι οι χήρες, λέει, στην πρώτη εκκλησία παρεθεωρούντο εν τη διακονία τη καθημερινή. Είναι η διδασκαλία με τον προφορικό λόγο. Εμείς στην διακονία του λόγου προσκαρτερίσομεν. Πριν ασχοληθούμε με την έννοια όμως της διακονίας μέσα στην Εκκλησία, καλό και βοηθητικό θα ήταν να δούμε αυτήν την έννοια στη διαχρονική της πορεία, στο σχέδιο του Θεού για τη σωτηρία των ανθρώπων. Στη δεύτερη επιστολή της προς Κορινθίους επιστολή του ο Παύλος κάνει λόγο, όπως διαβάσαμε, για δύο κεντρικές διακονίες που αφορούν τη σωτηρία του ανθρώπου. Τη διακονία της κατακρίσεως και τη διακονία της δικαιοσύνης. Καταρχάς, η διακονία της κατακρίσεως ή του θανάτου, όπως ονομάστηκε, είναι μια διακονία η οποία ξεκινάει από τότε που ο Ισραήλ ήταν στην έρημο και ο Θεός κάλεσε μια μέρα τον Μωυσή επάνω στο όρος και του παρέδωσε τον νόμο των 10 εντολών. Η βιβλική αφήγηση λέει πως όταν ο Μωυσής πήρε τις πέτρινες πλάκες που είχαν καταγραφτεί οι εντολές του Θεού και άρχισε να κατεβαίνει από το βουνό, το πρόσωπό του, λέει, έλαμπε τόσο πολύ που ο λαός από κάτω δεν μπορούσε να τον αντικρίσει. Εδώ είναι λοιπόν που αναφέρεται και ο Παύλος στα εδάφια 7 και 8 που διαβάσαμε, ότι μολονότι εκείνες οι εντολές που ήταν χαραγμένες στην πέτρα εγκαινιάστηκαν με θαυμαστή λαμπρότητα του προσώπου του Μωυσή δηλαδή, δεν αντιπροσώπευαν παρά μια διακονία κατακρίσεως. Τι σημαίνει διακονία κατακρίσεως? Όπως και σε άλλα σημεία του Λόγου του Θεού αναφέρεται, ο νόμος δεν δόθηκε για να σώσει τον άνθρωπο. Γι' αυτό και κανένας δεν βρήκε ποτέ τη σωτηρία προσπαθώντας να εκπληρώσει τα έργα του νόμου, να εκτελέσει τις εντολές του νόμου. Αν μπορούσε ο άνθρωπος να σωθεί με τον νόμο του Μωυσή, δεν θα υπήρχε λόγος να κατέβει ο Χριστός για να ανέβει στο σταυρό και να προσφέρει αιωνίαν λύτρωση. Κοιτάζοντας ο αμαρτωλός τον καθρέφτη του νόμου, έβλεπε έναν ένοχο εαυτό. Έναν άνθρωπο αλυσοδεμένο με τα δεσμά της αμαρτίας, που φώναζε για βοήθεια, που κανένας δεν του την προσέφερε, που εκλιπαρούσε για απελευθέρωση, αλλά που κανένας δεν του την έδινε. Ο νόμος κατέκρινε τον άνθρωπο και σαν του έλεγε, πού πας καημένε να μπει στον ουρανό, πού πας να πλησιάσεις έστω το Θεό, ούτε από μακριά δεν τον άφηναν, κανείς δεν μπορούσε να ανέβει στο βουνό, όλοι από κάτω κοίταγαν, γιατί δινότανε ο νόμος, και ο νόμος αυτός, έστω και σαν εικόνα, απαγόρευε την είσοδο του ανθρώπου στα Άγια των Αγίων του Θεού. Η δεύτερη διακονία είναι η διακονία της δικαιοσύνης ή της ζωής. Ο Απόστολος Παύλος λέει πως ο Θεός δεν έμεινε σε εκείνη την αρχική ενέργεια, δηλαδή την νομοδοσία στο Σινά, αλλά ακριβώς επειδή ο άνθρωπος δεν μπορούσε μόνος του να σωθεί με τον νόμο, έστειλε τον Χριστό να πεθάνει στη θέση του και να εκπληρώσει εκείνος τον νόμο αντί για τον άνθρωπο. Αυτό συνέβη με δύο βασικά γεγονότα. Το ένα είναι ότι ο Χριστός γεννήθηκε από την Παρθένο Μαρία, χωρίς τη μεσολάβηση καμιάς ανδρικής ενέργειας, εκ πνεύματος Αγίου. Αυτό δεν είναι ένα θαύμα που μπορούμε εύκολα να το προσπεράσουμε. Δεν είναι δηλαδή να πούμε, ωραία, εντάξει, ένα θαύμα ανάμεσα στα άλλα, όπως το θαύμα της Κανά ήταν και το θαύμα ότι γεννήθηκε έτσι ο Χριστός. Ανέκαθεν ερμηνευόταν ότι ήταν ένα
δείγμα, ένα σημείο ότι ο Χριστός ήταν ο Μεσσίας. Αλλά η εκ παρθένου γέννηση του Χριστού είναι κάτι περισσότερο και ουσιοδέστερο. Δείχνει ότι ο Χριστός δεν έφερε το προπατορικό αμάρτημα στη φύση του. Είναι γεγονός πως κατά τη βίβλο η αμαρτία μεταβιβαζόταν από γενιά σε όλο το ανθρώπινο γένος με τη μεσολάβηση του άνδρα. Γι' αυτό και οι δύο γενεαλογίες στο κατά Ματθαίο Ευαγγέλιο και στο κατά Λουκάν Ευαγγέλιο αναφέρουν μόνο τον άνδρα γεννήτορα. Αβραάμ γέννησε Ισαάκ, Ισαάκ γέννησε Ιακώβ, Ιακώβ γέννησε Ιούδα. Αλλά και η προς Εβραίους επιστολή στο κεφάλαιο 7 εδάφιο 10, όπου κάνει λόγο για την ιεροσύνη του Λεβί, λέει πως ο Λεβί έδωσε το 10ο στο Μελχισεδέκ, μολονότι δεν είχε ακόμα γεννηθεί, ευχαριστώ, και το έδωσε το 10ο μέσω του Αβραάμ, γιατί ήταν ακόμα εντιοσφύη του πατρός αυτού μέσα στο σώμα του πατέρα του, του προπάτορά του, δηλαδή του Αβραάμ. Κατά συνέπεια δεν ήταν στην οσφή της μητρός αυτού, ήταν στην οσφή του πατρός αυτού, γιατί λόγω του πατέρα του γεννιότανε αμαρτωλός. Γιατί ο άνθρωπος από άνδρα σε άνδρα, η αμαρτία μεταβιβάζεται με την ανδρική μεσολάβηση. Ο Χριστός όμως γεννήθηκε χωρίς τη μεσολάβηση του άνδρα, ώστε να κληρονομήσει το προπατορικό αμάρτημα. Αυτό αποδεικνύει, η πράξη αυτή αποδεικνύει ότι ο Χριστός δεν είχε το προπατορικό αμάρτημα. Κατά δεύτερο, ένα δεύτερο γεγονός που δείχνει την αναμαρτησία του Χριστού είναι ότι έζησε εδώ στον κόσμο φέροντας τη σάρκα την ανθρώπινη, αλλά χωρίς αμαρτίας, χωρίς να αμαρτήσει και να δημιουργήσει έτσι δικές του αμαρτίες για τις οποίες να πρέπει να πληρώσει. Χωρίς λοιπόν το προπατορικό αμάρτημα, χωρίς αμαρτίες δικές του, ήταν το κατάλληλο πρόσωπο να μεσολαβήσει ανάμεσα στο Θεό και στον άνθρωπο. Αν τώρα ο άνθρωπος επικαλεστεί τον Χριστό να τον σώσει από την αμαρτία και να συνάψει ο άνθρωπος προσωπική σχέση με τον Χριστό, αυτό είναι δυνατό δια της πίστεως. Δεν ήταν δυνατό παλιότερα. Πολλοί λένε, ο Αδάμ λέει, γιατί δεν μετανόησε να ζητήσει συγχώρεση με τι αίμα, με τι βάση. Με βάση ποια θυσία? Δεν υπήρχε ο Χριστός ακόμα. Φυλάχτηκε κατά ένα μυστήριο, δεν ξέρουμε. Και οι Άγιοι της Παλαιάς, οι άνθρωποι της Παλαιάς Διαθήκης, κάποτε ο Θεός δεν είναι άδικος, κάποτε τους έδωσε την ευκαιρία να μετανοήσουν με βάση και τους ίδιους όρους που έδωσε και σε εμάς. Αλλά προτού υπάρξει θυσία στο Σταυρό δεν υπάρχει συγχώρηση για αμαρτία. Με βάση λοιπόν αυτή την εξηλαστήρια θυσία του Χριστού, ο Θεός δέχεται τη μετάνοια του καθενός μας. Αυτή είναι η διακονία της δικαιοσύνης κατά τη βίβλο. Είναι η ιδιάζουσα εκείνη δικαιοσύνη του Θεού που δεν εκδηλώνεται πια με τιμωρία, αυτή έπεσε όλη επάνω στον Χριστό, αλλά εκδηλώνεται με την απαλλαγή του αμαρτωλού από την ενοχή του. Αυτό είναι η χάρη του Θεού. Ο Χριστός συνηγόρησε υπέρ ημών απέναντι στον κριτή Θεό. Τιμωρήθηκε εκείνος για να βρούμε εμείς την ειρήνη με τον Θεό. Η τιμωρία της έφερε την ειρήνη ημών, λέει Ισαΐας, ή το επ' αυτόν, και δια των πληγών αυτού εμείς οι άθιμεν θεραπευτήκαμε. Και εδώ ο Παύλος προβαίνει σε μια σύγκριση ανάμεσα στις δύο αυτές διακονίες. Τη διακονία της κατακρίσεως και τη διακονία της δικαιοσύνης. Αν η διακονία της κατακρίσεως είναι δόξα, πολλό μάλλον η διακονία της δικαιοσύνης υπερέχει κατά την δόξαν. Σε έχει θεραπεύσει ο Χριστός. Έχεις ιαθεί από τις πληγές του Χριστού. Όχι την ανθρώπινη αρρώστια, δεν μιλάει για αυτό η Γραφή. Αν σε έχει θεραπεύσει από την αμαρτία ο Χριστός. Εδώ είναι το βασικό. Έχει λάβει χώρα στην προσωπική σου ζωή η διακονία της δικαιοσύνης του Θεού ενάντια στη διακονία της κατακρίσεως. Μήπως ματαιοπονείς να ανοίξει ένα δικό σου δρόμο για τον ουρανό, ενώ υπάρχει ήδη ανοιχτή η λεωφόρος της χάριτος του Θεού που την πέρασε πρώτος ένας ληστής που δεν είχε κάνει τίποτε για να σωθεί. Σε καλεί σήμερα ο Θεός
και σε καλεί να κάνεις το μεγάλο βήμα της σωτηρίας, να δοθείς στον Χριστό. Άσε το Θεό να διακονήσει την ψυχή σου. Άσε τη διακονία της δικαιοσύνης να γαληνέψει την ψυχή σου. Άσε τη διακονία της δικαιοσύνης να ευλογήσει την ψυχή σου. Άσε τα φτερά της πίστεως να σε πάρουνε. Ένας ανάπηρος με το καροτσάκι, πού να ανέβει και πού να πάει? Στο πεζοδρόμιο δεν μπορεί να ανέβει. Αλλά τα μπει μέσα σε ένα μεγάλο αεροπλάνο, δεν έχει να κάνει τίποτα. Τον παίρνει το αεροπλάνο της χάρης του Θεού και τον πάει στα ουράνια. Εκεί προσπαθούσε να ανέβει ο Παύλος με δικές του δυνάμεις, αλλά τον ανέβασε η δύναμη του Θεού. Δεν κατάφερε. Πώς θα ελευθερωθώ, λέει, εγώ ταλέπορος? Και αμέσως έδινε την απάντηση: ευχαριστώ το Θεό που με ελευθέρωσε δια του Κυρίου Ιησού Χριστού. Έχεις αυτή την ελευθερία στην καρδιά σου? Μπορεί να άρχισε να ακούς, να ξανακούς, να συμφωνείς, να σου αρέσει, αλλά έχεις κάνει το βήμα της σωτηρίας. Χρειάζεται μια πράξη. Όπως για να αποκτήσεις μια κληρονομιά πρέπει να υπογράψεις ότι δέχεσαι, και αν δεν το κάνεις δεν παίρνεις τίποτα. Για να κληρονομήσεις τη χάρη του Θεού και τη σωτηρία του στη ζωή σου πρέπει να υπογράψεις με πίστη. Και αυτό είναι η μετάνοια, να ζητήσεις από τον Θεό να σε συγχωρήσει τις αμαρτίες, να σε κάνει παιδί δικό του, να σου αλλάξει τη ζωή, να σου αλλάξει τον προορισμό, να σου αλλάξει τον προσανατολισμό, να σου αλλάξει το μέλλον και να μπει σε μια καινούργια πορεία πλέον ζωής στη διακονία της δικαιοσύνης. Αλλά υπάρχει και μια τρίτη διακονία. Είναι η διακονία της καταλλαγής. Και αυτή είναι η διακονία για τον κάθε πιστό. Τη βρήκαμε και τη διαβάσαμε στο 5ο κεφάλαιο της δεύτερης προς Κορινθίους επιστολής. Όλα αυτά, λέει ο Παύλος, προέρχονται από τον Θεό που μας συμφιλίωσε μαζί του δια του Χριστού και ανέθεσε σε εμάς να υπηρετήσουμε στο έργο της συμφιλίωσης. Την διακονία ανέθεσε σε εμάς, την διακονία της καταλλαγής. Δηλαδή ο Θεός ήταν αυτός που στο πρόσωπο του Χριστού συμφιλίωσε τους ανθρώπους, τον κόσμο μαζί του, χωρίς να καταλογίσει τους ανθρώπους τα παραπτώματά τους. Και επίσης ανέθεσε σε εμάς να αναγγείλουμε το γεγονός της συμφιλίωσης. Ο Θεός ανέθεσε στους δικούς του μια καινούργια διακονία. Και αυτή είναι κατά το κείμενο η διακονία της καταλλαγής, της διαλλαγής, της συμφιλίωσης των ανθρώπων με τον Θεό. Καλούμαστε να προσκαλέσουμε τους ανθρώπους στον Χριστό. Το έργο της Εκκλησίας του Χριστού είναι πρώτα και πάνω απ' όλα να προσκαλέσει τους ανθρώπους στη σωτηρία του Θεού. Να είναι, λέει ο Παύλος, σαν να σας παρακαλούσε διημών ο Θεός. Διαλλάγετε με τον Θεό, συμφιλιωθείτε με τον Θεό. Το έργο της Εκκλησίας είναι να προσπαθήσει να συμφιλιώσει τον αμαρτωλό με τον Θεό. Και μετά με την άσκηση των ποικίλων διακονιών μέσα στην Εκκλησία να περιθάλψει τον αμαρτωλό που έρχεται, να τον βοηθήσει να αναπτυχθεί και να τον βοηθήσει και εκείνος να λάβει μέρος στη διακονία της συμφιλίωσης των ανθρώπων με το Θεό. Η διακονία αυτή ανήκει στο σύνολο του σώματος του Χριστού διαχρονικά. Για 2.000 χρόνια τώρα αυτό είναι το έργο της Εκκλησίας του Χριστού. Η Εκκλησία δεν προσκαλεί και δεν πρέπει να προσκαλεί στον εαυτό της. Δεν σώζει η Εκκλησία, σώζει ο Χριστός. Δεν φέρνει στον παράδεισο, δεν ανοίγει το δρόμο η Εκκλησία, τον έχει ανοίξει ο Χριστός. Το Πνεύμα του Θεού είναι εκείνο που σε ενώνει με τον Θεό, με τον Χριστό κατευθείαν και περνάει μέσα σου ο χυμός, η χυμή, η ευλογημένη, η παραγωγική της δύναμης του Αγίου Πνεύματος, ώστε να μπορείς να παράγεις καρπούς, τον καρπό του Πνεύματος. Η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού με κεφαλή τον Χριστό και αποτελείται από το σύνολο των πιστών του Χριστού. Τη διακονία της καταλλαγής την είχε ατομικά ο Παύλος και οι συνεργάτες του. Αλλά την έχουμε και εμείς. Μην πει κανείς ότι καλά, εντάξει. Ο Παύλος είχε δει και τον Χριστό όραμα εκεί στο δρόμο για την Δαμασκό, είχε μια ειδική αποστολή, τελείωσε και εγώ τώρα κάθομαι και ακούω. Όχι, ως πιστόν και σένα ο Θεός σε θέλει να βοηθήσεις και όλους μας να βοηθήσουμε στη διακονία αυτή της συμφιλίωσης των ανθρώπων με το Θεό.
Η Εκκλησία μπορεί να αποστέλει τους διακόνους της για κάθε διακονία, αλλά ο κάθε πιστός ατομικά καλείται να τρέξει τη διακονία, να δουλέψει για αυτή όπως θα δούμε και να φέρει τον καρπό του πνεύματος. Οι επιμέρους διακονίες συντείνουν σε ένα στόχο και ο στόχος είναι να οδηγηθούν ψυχές στον Χριστό και να συμφιλιωθούν με τον Θεό. Έτσι κατά τη βίβλο διακρίνουμε τουλάχιστον 5 συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στοιχεία της διακονίας μου. Το τονίζω το μου γιατί είναι κάτι που ο Παύλος το εισήγαγε και είπε ότι, όπως θα δούμε, αυτό είναι η δική μου διακονία. Θέλω να τελειώσω το δρόμο μου με χαρά. Ο καθένας έχει μια διακονία και είναι η δική του η διακονία. Πρώτα απ' όλα λοιπόν αγαπώ την Εκκλησία μου και πρώτον δοξάζω τη διακονία μου. Ως Απόστολος, λέει ο Παύλος, σταλμένος στα έθνη, θεωρώ σπουδαία αυτή τη διακονία μου. Στο κείμενο λέει την διακονία μου δοξάζω. Ρωμαίους 11-13. Και αλλού κανένα πρόσκομα δεν φέρνουμε σε κανέναν για να μην δυσφημιθεί το έργο μας ή να μην μομιθεί η διακονία. Β' Κορινθίους 6-3. Ο Παύλος πρόσεχε σαν τα μάτια του τη διακονία του. Ήτανε περήφανος για αυτό που έκανε. Έβλεπε αυτό που έκανε όχι σαν αγκαρία, όχι σαν καθήκον ή σαν κάτι που έπρεπε να το κάνει, γιατί αφού είμαστε χριστιανοί πρέπει να έχουμε μια διακονία, αλλά το έβλεπε με καμάρι και με παρησία. Δεν ντρεπότανε για τη διακονία που έκανε. Ακόμα και η εξωτερική εμφάνισή μας δείχνει πόσο τιμάμε τη διακονία μας. Η ζωή μας τιμάει πάνω απ' όλα τη διακονία μας. Η συμπεριφορά μας τιμάει τη διακονία μας. Και η εμφάνισή μας τιμάει τη διακονία μας. Δεν πρέπει να είναι ούτε εξεζητημένη, αλλά ούτε και τέτοια που να απαξιώνει αυτό που κάνουμε ενώπιον του Θεού. Κάποτε λένε, πέρασε από μια οικοδομή ένας και ρώτησε κάποιον εργάτη, τι κάνεις εσύ εδώ? Ο εργάτης λέει, συμπληρώνω ένσημα γιατί σε λίγο βγαίνω στη σύνταξη. Αυτό ήταν προ-κρίσεως φαίνεται. Ρώτησε και έναν άλλο, τι κάνεις εσύ εδώ? Και εκείνος νευριασμένος του απάντησε, προσπαθώ να ισιώσω αυτό το τοίχο, δεν ισιώνει με τίποτα, μου σπάσει τα νεύρα. Ρωτάει και έναν τελευταίο, του λέει, τι κάνεις εδώ? Εγώ, λέει, χτίζω μια εκκλησία. Δείτε τις ματιές. Πώς βλέπεις τη διακονία σου? Πώς βλέπουμε τη διακονία μας? Σαν κάτι που μας αναθέσανε και πρέπει να το κάνουμε, τι να κάνουμε? Σαν βιοποριστικό επάγγελμα το βλέπεις? Σαν χόμπι το βλέπεις? Ή σαν έργο του Θεού? Αγαπώ δεύτερον την Εκκλησία μου και καταγίνομαι με τη διακονία μου. Ευγνωμονώ, λέει ο Παύλος, αυτόν που μου έδωσε τη δύναμη να τον υπηρετήσω, τον Ιησού Χριστό τον Κύριό μας. Μου έδειξε εμπιστοσύνη και με όρισε στην υπηρεσία του. Πιστόν με ηγήσατο, θέμενος εις διακονίαν. Και παρακάτω λέει και αλλού, γνωρίζετε την οικογένεια του Στεφανά που τα μέλη της κλπ. Αφιέρωσαν τον εαυτό τους στην υπηρεσία των πιστών, εις διακονίαν της Αγίης έταξαν εαυτούς. Οι πρώτοι εκείνοι διάκονοι ήταν ταγμένοι στην υπηρεσία του Θεού. Σήμερα είναι έτσι υποτιμητικό, ταγμένος είναι άνθρωπος, πώς κάνει έτσι? Ο διάκονος του Θεού είναι ταγμένος στην υπηρεσία του Θεού. Είχαν επίγνωση οι άνθρωποι εκείνοι ότι τους είχε διορίσει ο Θεός στη διακονία τους και την επιτελούσαν με πειθαρχία στρατιωτική, θα λέγαμε. Λέει ένας ύμνος παλιός, ωραίοι, παλιοί ύμνοι ωραίοι, κατετάγην μέχρι τέλους της ζωής. Στο στρατόν του Ιησού μου πολεμώ, κατετάγην μέχρι τέλους της ζωής. Είμαι υπηρεσία. Όλη μου η ζωή είναι μια υπηρεσία στο έργο που μου ανέθεσε ο Θεός. Σήμερα παρατηρείται ο χαδελφισμός. Όχι, εντάξει μου, θα πάμε, τώρα είναι τριήμερο όμως, θα πάμε διακοπές. Θα πάμε εκδρομή με τα παιδιά, της εκκλησίας τα παιδιά, ναι, αλλά λείπουν όλοι. Το Πάσχα και τα Χριστούγεννα δεν είναι εδώ κανένας, είναι 20 άτομα.
Το Πάσχα που είναι η διακήρυξη και η βάση της χριστιανικής θρησκείας, η Ανάσταση του Χριστού. Δεν νιώθουμε την ανάγκη να την γιορτάσουμε με την Εκκλησία του Χριστού, όχι. Πάμε εκδρομή. Μα λέει και εκεί που θα είμαστε, εντάξει. Δικαιολογίες υπάρχουν πολλές. Η Εκκλησία του Χριστού, λέει η Γραφή, να συνάζεται επί το αυτό, στον ίδιο τόπο, στον ίδιο χώρο. Δεν καταγινόμαστε με τη διακονία μας. Αφήνουμε τις μπελαλίδικες διακονίες για τους άλλους. Και το ελληνικό μοντέλο είναι ένας δουλεύει και 5-6 κοιτάνε, διορθώνουνε, κριτικάρουνε, ελέγχουνε, τάχα μου βοηθάνε και αυτοί εκεί. Ήμουνα κι εγώ εκεί, ξέρετε τη φράση. Ήμουνα κι εγώ εκεί και εκεί. Τι έκανες που ήσουν εκεί? Βοηθούσα, έλεγα κι εγώ. Ξέρετε, τα παίζει στα καφενεία, όταν παίζουν τάβλοι, παίζουν 2. Αλλά από πίσω καμιά κοσαριά και λένε κάνε εκείνο, φέρε τ' άλλο, κάνε εκείνο. Όλοι μαζί συμβουλεύουνε. Και εκείνος που δουλεύει δεν μπορεί να κάνει και τη δουλειά του πολλές φορές. Γιατί όλοι του μπαίνουνε δήθεν να το συμβουλεύσουνε και δεν δουλεύει κανένας. Αγαπώ την Εκκλησία μου και τρίτον, ολοκληρώνω τη διακονία μου. Το μόνο που θέλω, λέει ο Παύλος, είναι να ολοκληρώσω την αποστολή μου με χαρά. Και στον Τιμόθεο του λέει να κακοπαθήσεις, να εργαστείς για τη διάδοση του Ευαγγελίου, να εκπληρώσεις το καθήκον σου στην υπηρεσία του Θεού. Την διακονία σου κάμε πλήρη, το ξέρουμε εμείς. Ολοκλήρωσέ τη. Η αμέλεια και ο χαδελφισμός που αναφέραμε οδηγούν σε ένα άλλο φαινόμενο, τις μισές δουλειές. Έχετε δει, μισές διακονίες. Καλά, αυτός ήταν εδώ και βοηθούσε. Τι γίνεται? Λέει, πάει αλλού. Έρχεται στην εκκλησία για να τον βάλουν να κάνει κάτι. Δεν τον βάζουν, πάει αλλού. Μα δεν είναι. Είσαι εδώ στην εκκλησία όταν οι αδελφοί και όταν συσταθείς στη συλλογική συνείδηση της εκκλησίας, ναι, εντάξει, θα βοηθήσεις. Περίμενε. Ο Μωυσής περίμενε 40 χρόνια για να του δώσει ο Θεός με διακονία και δεν την ήθελε. Πας εδώ, σε αγνοούνε. Πας στην άλλη εκκλησία, σε αγνοούνε. Πας στην παράλληλη, κάποιος σε θυμάται, παπ, κολλάς. Χωρίς κανένα άλλο κριτήριο. Ολοκληρώνω τη διακονία μου, πάει να πει τελειώνω αυτό που μου ανέθεσε ο Θεός. Και όταν ο κύκλος κλείνει, έχω το θάρρος να πω, αδελφοί, κοιτάξτε, εμένα η διακονία μου τελείωσε, οι συνθήκες, η υγεία, υπάρχουν διάφορα, ο Θεός μας δείχνει, στη ζωή μας βάζει πολλά, ένας νεότερος να αναλάβει. Προετοιμάζουμε τους νεότερους. Άλλο μεγάλο ερώτημα. Όχι άμα φύγω εγώ θα έρθει ο άλλος, όχι. Θα τον πάρω μαζί μου, όπως είχε ο Μωυσής στον νησί του Ναβί, και θα μαθαίνει, θα του δείχνω, έτσι σιγά σιγά, και μόλις ο χρόνος δείξει ότι πρέπει να αναλάβει, θα είναι έτοιμος να συνεχίσει τη διακονία του. Το κάνουμε αυτό? Το κάνουν οι εκκλησίες αυτό? Δεν νομίζω. Πολύ λίγοι το κάνουν. Και αυτό είναι ίσως ένα μεγάλο ελάττωμα. Γιατί δεν υπάρχει διάδοχη κατάσταση ορατή που να τη βλέπουμε και να λέμε, αλλά το λέμε, εντάξει, ο Θεός θα δείξει. Ναι, αλλά ο Θεός έβαλε και εσένα να βοηθήσεις σε αυτή τη ροή της διακονίας. Όταν γαντζωνόμαστε σε μια διακονία, ακόμα και όταν δεν αποδίδουμε, αυτό δείχνει ότι δεν αγαπάμε την εκκλησία μας, αλλά αγαπάμε τον εαυτό μας. Αγαπώ την εκκλησία μου τέταρτον και δεν αποθαρρύνομαι από τη διακονία μου. Ο Θεός μας ελέησε, λέει ο Παύλος, και μας εμπιστεύτηκε αυτό το έργο, γι' αυτό δεν χάνουμε το θάρρος μας. Ουκ εγκακούμεν. Δεν χάνουμε το θάρρος μας. Εγκακαίο εκακό, αυτό το ρήμα του κειμένου δείχνει ότι σημαίνει παραλείπω να κάνω κάτι από κακία ή από αμέλεια. Οι σύγχρονες αλλά και οι παλιότερες όλες οι μεταφράσεις το αποδίδουν, δεν αποθαρρυνόμαστε, δεν λιποψυχούμε, δεν χάνουμε το θάρρος μας. Είναι ένας μεγάλος κίνδυνος στην Εκκλησία και στη διαχείριση της διακονίας μας να λιποψυχήσουμε. Κουράστηκα, δεν μπορώ ρε παιδί μου, φοβάμαι, άσε με να ηρεμήσω, δεν μπορώ. Μεγάλη παγίδα αυτό. Ένας μεγάλος κίνδυνος είναι να πούμε ότι φοβάμαι τις αντιδράσεις. Δεν
μπορώ, φωνάζουν, γκρινιάζουν, δεν θέλουνε. Αντιδράσεις στο έργο του Θεού είναι ποικίλες, εξωτερικές και εσωτερικές. Λέει ο Παύλος, εγώ αιμόξα, φυλακίστηκα, μαστιγώθηκα, με λιθοβόλησαν, εναβάγησα, έκανα οδηπορίες και κινδύνευσα από τους ομογενείς μου, πέρασα κινδύνους, ερημιές, στη θάλασσα, στη στεριά, πολλοί που υποκρίνονταν τους αδελφούς, κόπιασα και μόχτισα πολύ κλπ. Ξεπάγιασα και δεν είχα ρούχα να βάλω. Κοιτάξτε τι πέρασε ένας διάκονος του Ευαγγελίου. Είχα την καθημερινή πίεση των εχθρών και τη φροντίδα των εκκλησιών. Πιανού η πίστη δεν ασθενεί και δεν ασθενώ κι εγώ. Ποιος υποκύπτει στον πειρασμό και δεν υποφέρω κι εγώ. Αλλά στο 4.1 έλεγε, δεν χάνουμε το θάρρος μας. Ουκ εγκακούμεν. Γιατί Παύλο δεν κουράζεσαι? Γιατί Παύλο δεν αποθαρρύνεσαι? Τι είναι εκείνο που σε κρατάει και πας μπροστά? Είναι γιατί ο Θεός μας ελέησε και μας εμπιστεύτηκε το έργο που κάνουμε. Είναι μεγάλο έλεος, φίλε μου, να διακονείς στο έργο του Θεού. Μα θα φτάσουν τα λεφτά, πρέπει να δουλέψω έξτρα ώρες, να συμπληρώσω το εισόδημα στην οικογένεια, δεν έχω χρόνο για το έργο του Θεού. Αλλά άμα εσύ ασχοληθείς με το έργο του Θεού, έλεγε ένας, ο Θεός θα αναλάβει τις δικές σου υποθέσεις. Αν ασχοληθούμε με τις υποθέσεις του Θεού και της Εκκλησίας του και της Βασιλείας του, ο Θεός θα ασχοληθεί με τις δικές μας υποθέσεις. Και είναι μεγάλο έλεος για μας να ασχοληθεί με τις υποθέσεις μας ο Θεός. Δεν θα υπάρχουν προβλήματα. Εκείνος ξέρει να δίνει τις λύσεις. Ποιος μας ανέθεσε τη διακονία που κάνουμε? Ποιος σου ανέθεσε τη διακονία σου? Αν σου ανέθεσε ο Θεός, τότε μη φοβάσαι. Ποτέ δεν θα λιποψυχήσεις. Αν έχεις διεκδικήσει εσύ, ξέρετε αυτά τα γνωστά, κι εγώ εδώ, αν τα διεκδίκησες και αν τα απέτησες και αν προσπάθησες να τα κατακτήσεις, τότε να φοβάσαι. Τότε να φοβάσαι, γιατί δεν είσαι μέσα στο έλεος του Θεού. Κινδυνεύεις να κάνεις κακό και κινδυνεύει και η Εκκλησία μαζί σου και είσαι δημόσιος κίνδυνος. Τέλος, αγαπώ την Εκκλησία μου και είμαι βέβαιος ότι τη διακονία μου την ξέρει ο Θεός. Ξέρω καλά τα έργα σου, λέει ο Χριστός, σε μια εκκλησία. Ξέρω την αγάπη, ξέρω την πίστη, τις υπηρεσίες στους αδελφούς. Το κείμενο λέει, ξέρω την διακονία. Όταν ο Χριστός έγραφε στην εκκλησία αυτή των Θυατήρων, έλεγε, ξέρω τη διακονία σου. Και όταν έλεγε ξέρω τη διακονία σου, εννοούσε ξέρω τους πραγματικούς διακόνους. Εδώ είναι άλλο αυτό. Βλέπεις εκεί διακονίες, κόσμος. Ποιοι είναι οι πραγματικοί διάκονοι κατά το κριτήριο του Χριστού? Πολλές φορές εμείς μπορεί να μην ξέρουμε ποιοι είναι οι γνήσιοι διάκονοι του Ευαγγελίου. Πολλοί έχουν εμφανιστεί κατά καιρούς και έχουν εξαπατήσει την Εκκλησία του Χριστού από τους πρώτους αποστολικούς χρόνους μέχρι σήμερα. Άλλοτε πάλι διάκονοι και διακονίες έχουν αποξενωθεί και έχουν απαξιωθεί μέσα στις εκκλησίες. Δυσαρέσκειες, ανταγωνισμοί, κοτσομπολιά, άδικες κριτικές πληγώνουν το διάκονο του Θεού. Και εκεί που έρχεται ο σατανάς να σε πειράξει, ότι κοίτα να δεις, κανείς δεν καταλαβαίνει τι κάνεις, δεν σε αναγνωρίζουν οι διπλανοί σου, οι αδελφοί αδιαφορούν, έρχεται ο Χριστός και έρχεται και σου δίνει την παρηγοριά του. Ξέρω τη διακονία σου. Παρηγορητικό, Ξέρεις, Κύριε, εσύ μου ανέθεσες, η Εκκλησία το αναγνώρισε συλλογικά, προχωρώ, βλέπω τα αποτελέσματα, δεν με νοιάζουν οι αντιδράσεις, γιατί ξέρω και είμαι βέβαιος ότι εσύ ξέρεις τη διακονία μου. Συμπέρασμα. 3 διακονίες, κάθε μια με το ξεχωριστό της νόημα. Και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί μας έφερε από τη διακονία της κατακρίσεως στη διακονία της δικαιοσύνης και μας ανέθεσε τη διακονία της καταλλαγής. Αν αγαπάμε ειλικρινά την Εκκλησία μας, πρέπει να ξέρουμε πως όλους τους πιστούς μας περιμένει μία διακονία. Φανερή, αφανή,
σπουδαία στα μάτια του κόσμου και των ανθρώπων και της Εκκλησίας ή όχι, αλλά στα μάτια του Θεού είναι όλα ίδια, αλλά μία διακονία για την οποία πρέπει όλοι να είμαστε διαθέσιμοι για αυτήν. Να έχουμε θέσει τον εαυτό μας στην Εκκλησία και στη διάθεση του Θεού να μας χρησιμοποιήσει. Και όταν αναλάβουμε τη διακονία μας, είναι ανάγκη να την τιμήσουμε με τον καλύτερο τρόπο, να αφιερωθούμε σε αυτή με αγάπη και αφοσίωση, να την φέρουμε σε πέρας και να την ολοκληρώσουμε, να μην αποθαρρυνόμαστε και να μην λιποψυχούμε ό,τι και αν συναντούμε σε αυτήν, να έχουμε τη βεβαιότητα τέλος πως τη διακονία μας τη γνωρίζει ο Χριστός. Και ο Κύριος να το κάνει αυτό πραγματικότητα στη ζωή μας. Παρακαλώ την αδελφή Φρίντα να έρθει να μας κλείσει με έναν ωραίο ύμνο σχετικό. Ας ακούσουμε, ας αφαιθούμε στη μουσική και ας δούμε και τα λόγια και ας τα κάνουμε προσευχή στη ζωή μας.